Μάθημα 1. Πρωινές συνήθειες. Έχω παρατηρήσει ότι η ενσωμάτωση αυτών των συνηθιών στην πρωινή μου ρουτίνα βοηθάει πολύ. Πραγματικά, για ποιες συνήθειες μιλάς? Απλά πράγματα όπως διατάσεις, διαλογισμός ή ακόμα και απόλαυση ενός υγιεινού πρωινού. Ακούγονται ευεργετικά. Σίγουρα βοηθούν στο να δώσετε έναν θετικό τόνο για την υπόλοιπη ημέρα. Ακριβώς. Αισθάνομαι πιο παραγωγικός και συγκεντρωμένος μετά από μια καλή πρωινή ρουτίνα. Πρέπει να το δοκιμάσω. Τα πρωινά μπορεί να είναι τόσο βιαστικά μερικές φορές. Ναι, το να αφιερώσεις έστω και 10 λεπτά για τον εαυτό σου μπορεί να κάνει τη διαφορά. Λατρεύω την ιδέα να ξεκινήσω τη μέρα με μια ήρεμη νότα. Ας δεσμευτούμε και οι δύο να βελτιώσουμε τα πρωινά μας. Μάθημα 2. Προμήθειες. Ναι, ας επιστρέφουμε όποτε χρειαζόμαστε περισσότερες προμήθειες. Οριστικά. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος για όλα τα είδη πρώτης ανάγκης. Μου αρέσει το πόσο οργανωμένο είναι το κατάστημα. Κάνει τα ψώνια πολύ πιο εύκολα. Συμφωνώ. Επιπλέον, έχουν πάντα όλα όσα χρειαζόμαστε σε απόθεμα. Είναι ωραίο να έχετε ένα αξιόπιστο μέρος για να λαμβάνετε προμήθειες χωρίς ταλαιπωρία. Ναι, και το προσωπικό είναι πραγματικά εξυπηρετικό, κάτι που κάνει τη διαφορά. Εκτιμώ την καλή εξυπηρέτηση πελατών. Βελτιώνει την εμπειρία αγορών. Απολύτως. Ας φροντίσουμε να έχουμε αυτό το μέρος στο μυαλό μας για μελλοντικά ταξίδια. Θα το προσθέσω στη λίστα μου με τα μέρη που θα επισκεφτώ. Μάθημα 3. Επιλογές πληρωμής. Μπορώ να πληρώσω με πιστωτική κάρτα σε αυτό το κατάστημα. Φυσικά. Δέχονται όλες τις μεγάλες κάρτες, οπότε πρέπει να είστε εντάξει. Είναι υπέροχο να το ξέρεις. Κάνει τα ψώνια πολύ πιο εύκολα. Απολύτως. Προτιμώ να χρησιμοποιώ την κάρτα μου για ευκολία. Το ίδιο εδώ. Με σώζει από το να κουβαλάω μετρητά. Επιπλέον, είναι πιο εύκολο να παρακολουθείτε τις δαπάνες σας όταν χρησιμοποιείτε κάρτα. Ακριβώς. Πάντα νιώθω πιο οργανωμένος έτσι. Ας πάρουμε τα προϊόντα μας και ας ελέγξουμε τότε. Καλό ακούγεται. Είμαι έτοιμος να πάω. Μάθημα 4. Σχέδια Σαββατοκύριακου. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι είδους ρούχα ψάχνεις αυτό το Σαββατοκύριακο? Ελπίζω να βρω κάτι casual αλλά και κομψό για την έξοδό μας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η άνεση είναι το κλειδί, ειδικά για μια διασκεδαστική μέρα. Ναι, και θέλω να νιώθω σιγουριά σε όμικρον με τόνο, τι και αν επιλέξω να φορέσω. Καταλαβαίνω απόλυτα. Η έβρεση του σωστού ρούχου μπορεί πραγματικά να φτιάξει τη διάθεση. Ακριβώς. Μάλλον θα ψάξω για κάποια φωτεινά χρώματα για μια χαρούμενη ατμόσφαιρα. Ακούγεται τέλειο για το Σαββατοκύριακο. Πάμε για ψώνια μαζί. Θα μου άρεσε πολύ. Θα ήταν ωραίο να λαμβάνετε κάποιες απόψεις ενώ δοκιμάζετε πράγματα. Ας κάνουμε μια διασκεδαστική μέρα, λοιπόν. Μάθημα 5. Νόστιμο κάρι. Ναι, έχουμε ένα νόστιμο κάρι λαχανικών στο μενού. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Λατρεύω τα γευστικά κάρι. Μπορώ να προσαρμόσω το επίπεδο μπαχαρικών ανάλογα με το γούστο μου. Φυσικά. Μπορείτε να επιλέξετε πόσο ήπιο ή πικάντικο το θέλετε. Αυτό είναι υπέροχο. Μου αρέσει λίγο λάκτισμα αλλά όχι πολύ ζέστη.
Τέλειος! Είναι ωραίο να έχεις επιλογές όταν πρόκειται για μπαχαρικά. Εκτιμώ την ευελιξία. Κάνει το φαγητό πιο ευχάριστο. Απολύτως! Ας το παραγγείλουμε και ας απολαύσουμε ένα νόστιμο γεύμα μαζί. Ανυπομονώ να σκάψω. Μάθημα 6. Είδη τέχνης. Απολύτως. Ήθελα να αγοράσω νέα χρώματα, πινέλα και καμβάδες. Αυτό είναι συναρπαστικό. Τι είδους έργα έχετε στο μυαλό σας? Σκέφτομαι να εξερευνήσω κάποιες νέες τεχνικές και στυλ. Αυτό ακούγεται σαν μια διασκεδαστική πρόκληση. Θα ήθελα να δω τι δημιουργείτε. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι οι φρέσκες προμήθειες θα με εμπνεύσουν να πειραματιστώ περισσότερο. Είναι εκπληκτικό πως τα νέα υλικά μπορούν να αναζωπυρώσουν τη δημιουργικότητα. Ναι, και ανυπομονώ να ξεκινήσω το επόμενο αριστούργημα μου. Ας κάνουμε ένα ταξίδι στο κατάστημα τέχνης αυτό το Σαββατοκύριακο. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να διαλέξω όλα όσα χρειάζομαι. Μάθημα 7. Αναθεώρηση και προσαρμογές. Τέλος, ας συζητήσουμε τη δυνατότητα αναθεώρησης και προσαρμογών για το έργο μας. Αυτό ακούγεται απαραίτητο. Οι τακτικές κριτικές μπορούν να μας βοηθήσουν να παραμείνουμε σε καλό δρόμο. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να αξιολογούμε την πρόοδό μας και να κάνουμε τις απαραίτητες αλλαγές. Συμφωνώ. Οι προσαρμογές μπορούν να οδηγήσουν σε καλύτερα αποτελέσματα μακροπρόθεσμα. Λοιπόν, σε ποιους συγκεκριμένους τομείς πιστεύετε ότι πρέπει να εστιάσουμε? Πιστεύω ότι πρέπει πρώτα να εξετάσουμε τα χρονοδιαγράμματα και την κατανομή των πόρων μας. Αυτό είναι λογικό. Είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε ότι έχουμε αρκετούς πόρους. Ναι, και θα πρέπει επίσης να συλλέξουμε σχόλια από την ομάδα για να εντοπίσουμε τυχόν προκλήσεις. Φοβερή ιδέα. Οι γνώσεις τους μπορούν να προσφέρουν πολύτιμες προοπτικές. Μάθημα 8. Αϊπερνίκηση του φόβου. Μην φοβάστε να κάνετε λάθη. Αποτελούν μέρος της μάθησης. Εκτιμώ αυτή τη συμβουλή, αλλά φοβάμαι ότι ο κόσμος θα γελάσει μαζί μου. Καταλαβαίνω αυτόν τον φόβο, αλλά όλοι κάνουν λάθη κάποια στιγμή. Αληθής. Υποθέτω ότι είναι φυσικό να νιώθεις νευρικότητα για να κάνεις λάθη. Ακριβώς. Αυτό που έχει σημασία είναι πως μαθαίνουμε και πως μεγαλώνουμε από αυτές τις εμπειρίες. Έχεις δίκιο. Θα πρέπει να επικεντρωθώ στα μαθήματα παρά στο φόβο της κρίσης. Ναι. Η αγκαλιά των λαθών μπορεί πραγματικά να οδηγήσει σε μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση με την πάροδο του χρόνου. Θα προσπαθήσω να το έχω υπόψη μου την επόμενη φορά που θα νιώσω άγχος. Αυτό είναι το πνεύμα. Θυμηθείτε, όλα είναι μέρος του ταξιδιού. Μάθημα 9. Χορευτικές κινήσεις. Οι χορευτές γυρνούσαν σε αντίθετες κατευθύνσεις κατά τη διάρκεια της παράστασης. Πρέπει να φαινόταν μαγευτικό. Μου αρέσει όταν οι ρουτίνες έχουν δυναμικές κινήσεις. Ναι. Σύντομα το τραγούδι τελειώνει και τα αγόρια πηγαίνουν στις τελικές τους θέσεις. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Μπορώ να φανταστώ την ενέργεια στο δωμάτιο. Πραγματικά ήταν. Το κοινό γοητεύτηκε από τις ικανότητές τους. Ο χορός μπορεί να είναι μια τόσο δυνατή μορφή έκφρασης. Απολύτως. Αφηγείται μια ιστορία χωρίς να χρειάζεται λόγια. Θα ήθελα να τους δω ζωντανά μια μέρα. Ας προσέξουμε την επόμενη εκπομπή τους.
Θα αξίζει τον κόπο. Μάθημα 10. Προετοιμασίες για πικνίκ. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα φέρω μερικά σάντουιτς για το πικνίκ μας. Μεγάλος. Τι άλλο πρέπει να φέρουμε για να το κάνουμε ευχάριστο? Θα μπορούσαμε να προσθέσουμε μερικά φρούτα και ίσως μερικά ποτά για να διατηρήσουμε τα πράγματα αναζωογονητικά. Ναι. Τα σνακ είναι καθοριστικά για μια επιτυχημένη έξοδο. Τι θα λέγατε για μερικά πατατάκια για μια τραγανή απόλαυση? Τέλειος. Τα πατατάκια αποτελούν πάντα μια διασκεδαστική προσθήκη σε κάθε γεύμα. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε μια κουβέρτα για να καθίσουμε ενώ τρώμε. Απολύτως. Η άνεση είναι το κλειδί κατά τη διάρκεια ενός πικνίκ. Ας φτιάξουμε μια λίστα ελέγχου για να μην ξεχνάμε τίποτα σημαντικό. Μάθημα 11. Μαθαίνοντας από τα λάθη. Μην ανησυχείτε. Γίνονται λάθη. Απλώς συνεχίστε και μάθετε από αυτούς. Το ξέρω, αλλά μερικές φορές νιώθω αποθαρρυντικό όταν τα πράγματα δεν πάνε όπως τα σχεδίασα. Καταλαβαίνω αυτό το συναίσθημα, αλλά κάθε λάθος είναι μια ευκαιρία να αναπτυχθείς. Έχεις δίκιο. Έχει να κάνει με το πώς αντιδρούμε σε αυτές τις στιγμές. Ακριβώς. Αν δούμε τα λάθη ως μαθησιακές εμπειρίες, γίνονται λιγότερο τρομακτικά. Θα προσπαθήσω να αλλάξω την οπτική μου την επόμενη φορά που θα αντιμετωπίσω μια οπισθοδρόμηση. Αυτή είναι μια εξαιρετική στάση. Θα σας βοηθήσει να γίνετε πιο ανθεκτικοί. Σας ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Με βοηθάει πραγματικά να νιώθω καλύτερα. Οποτεδήποτε. Θυμηθείτε, κάθε βήμα προς τα εμπρός είναι πρόοδος. Μάθημα 12. Η ειρηνική διαμονή. Ελπίζουμε να έχετε μια ήρεμη διαμονή στο ξενοδοχείο σας κατά την επίσκεψή σας. Σας ευχαριστώ. Ανυπομονώ για μια χαλαρωτική εμπειρία. Θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό για να σας παρέχουμε όλες τις ανέσεις που χρειάζεστε. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Η καλή εξυπηρέτηση μπορεί πραγματικά να βελτιώσει ένα ταξίδι. Απολύτως. Είμαστε περήφανοι που δημιουργούμε μια φιλόξενη ατμόσφαιρα. Το εκτιμώ αυτό. Κάνει όλη τη διαφορά για τους ταξιδιώτες. Αν χρειάζεστε οτιδήποτε, μη διστάσετε να ρωτήσετε. Θα το κάνω. Είναι πολύ παρήγορο να γνωρίζεις ότι υπάρχει υποστήριξη. Απολαύστε το χρόνο σας εδώ και ενημερώστε μας αν υπάρχει κάτι που μπορούμε να βελτιώσουμε. Μάθημα 13. Zambezi Rapids. Δυστυχώς, το Ζαμπίζι είχε πάρα πολλά ορμητικά σημεία για ναυσιπλοεία. Είναι κρίμα. Θα ήταν καταπληκτικό αν τα πλοία μπορούσαν να πλεύσουν στον ποταμό. Ναι, θα άνοιγε τόσες πολλές ευκαιρίες για εμπόριο και ταξίδια. Ακριβώς. Το εσωτερικό θα ήταν πολύ πιο προσιτό. Είναι συναρπαστικό πως η γεωγραφία διαμορφώνει την ικανότητά μας να εξερευνούμε. Συμφωνώ. Τα ποτάμια διαδραματίζουν τόσο κρίσιμο ρόλο στη σύνδεση των κοινοτήτων. Αν μόνο τα ορμητικά νερά δεν ήταν τόσο προκλητικά, τα πράγματα μπορεί να ήταν διαφορετικά. Ναι, αλλά είναι επίσης εντυπωσιακό το πως η φύση μπορεί να δημιουργήσει τέτοια εμπόδια. Αληθείς. Η ομορφιά της φύσης συχνά συνδυάζεται με τις προκλήσεις της. Μάθημα 14. Ανάγκες ταξί. Θα χρειαστεί να πάρω ταξί για να πάω στην εκδήλωση. Δεν χρειάζεται ταξί. Είναι μόλις 10 λεπτά με τα πόδια από εδώ. Αυτό είναι τέλειο. Μου αρέσει το περπάτημα, ειδικά όταν ο καιρός είναι καλός.
Ναι, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να απολαύσετε το περιβάλλον και να ασκηθείτε. Ακριβώς. Επιπλέον, θα έχω χρόνο να παρακολουθήσω το τοπίο στην πορεία. Είναι πάντα ωραίο να εξερευνάς την περιοχή με τα πόδια αντί να βιάζεσαι. Συμφωνώ. Το περπάτημα σας επιτρέπει να παρατηρήσετε πράγματα που μπορεί να χάσετε σε ένα αυτοκίνητο. Ακριβώς. Ας φροντίσουμε να φύγουμε λίγο νωρίς για να απολαύσουμε τη βόλτα. Καλή ιδέα. Το ανυπομονώ. Μάθημα 15. Σύνδεση συσκευών. Πάρτε το χρόνο σας. Θα πρέπει να εμφανίζετε στη λίστα διαθέσιμων δικτύων. Προσπαθώ, αλλά φαίνεται ότι η συσκευή μου δεν συνδέεται σωστά. Μερικές φορές χρειάζεται λίγος χρόνος για να αναγνωριστεί το δίκτυο. Θα περιμένω λίγο ακόμα και θα δω αν θα εμφανιστεί. Εάν δεν το κάνει, μπορούμε να δοκιμάσουμε να επανεκκινήσουμε τη συσκευή σας. Αυτή είναι μια καλή πρόταση. Θα το δοκιμάσω αν χρειαστεί. Η τεχνολογία μπορεί να είναι δύσκολη μερικές φορές, αλλά θα το καταλάβουμε. Ναι, εκτιμώ την υπομονή σας. Βοηθά να απαλύνω την απογοήτευσή μου. Κανένα πρόβλημα. Ας το αντιμετωπίσουμε μαζί και ας συνδεθούμε. Μάθημα 16. Οικογενειακή επίσκεψη. Μια άλλη μέρα, πήγαμε να δούμε την κόρη μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πώς τα πάει? Μένει σε ένα αγρόκτημα, μια ώρα με το αυτοκίνητο από εδώ. Ουαου, πρέπει να είναι μια όμορφη περιοχή. Τα αγροκτήματα έχουν μια τέτοια γαλήνια ατμόσφαιρα. Πραγματικά κάνει. Το τοπίο κόβει την ανάσα, ειδικά το πρωί. Μπορώ να φανταστώ. Το να περνάς χρόνο με την οικογένεια στη φύση ακούγεται τέλειο. Ναι, και της αρέσει να μας δείχνει τη φάρμα της και όλα τα ζώα. Ακούγεται σαν μια υπέροχη εμπειρία. Οι οικογενειακές επισκέψεις είναι τόσο ιδιαίτερες. Απολύτως. Λατρεύω αυτές τις στιγμές που περάσαμε μαζί. Μάθημα 17. Νησιά και λάβα. Γνωρίζατε ότι ορισμένα νησιά σχηματίζονται από βράχο που ονομάζεται λάβα, που προέρχεται από ηφαίστεια. Ναι, αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι απίστευτο πως δημιουργούνται αυτά τα νησιά πάνω από την επιφάνεια του ωκεανού. Ακριβώς. Ωστόσο, ορισμένα από αυτά τα νησιά δεν έχουν πλέον ενεργά ηφαίστεια. Αυτό είναι αλήθεια. Σε κάνει να σκεφτείς πώς μπορεί να αλλάξει το τοπίο με την πάροδο του χρόνου. Ναι, και είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς εξελίσσεται η φύση. Αναρωτιέμαι πώς έμοιαζαν τα αρχικά τοπία πριν διαμορφωθούν σε νησιά. Πρέπει να ήταν αρκετά διαφορετικά, με μεγάλη ηφαιστειακή δραστηριότητα. Είναι εκπληκτικό πως η φύση έχει τέτοια δύναμη να διαμορφώσει τη γη. Απολύτως. Η εξερεύνηση αυτών των νησιών θα ήταν μια συναρπαστική περιπέτεια. Μάθημα 18. Διαθεσιμότητα εκτυπωτή. Έχουν διαθέσιμο εκτυπωτή για τους επισκέπτες σε αυτό το ξενοδοχείο. Ναι, φυσικά. Είναι ιδανικό για όποιον χρειάζεται να εκτυπώσει έγγραφα. Ποιες είναι οι επιλογές εκτύπωσης? Μπορούμε να εκτυπώσουμε έγχρωμα ή απλά ασπρόμαυρα? Στην πραγματικότητα προσφέρουν και τις δύο επιλογές, κάτι που είναι πολύ βολικό. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι ωραίο να έχεις αυτή την ευελιξία, ειδικά για τους ταξιδιώτες. Απολύτως. Διευκολύνει τον χειρισμό οποιονδήποτε αναγκών της τελευταίας στιγμής.
Μπορώ να δω πόσο χρήσιμο θα ήταν και για επαγγελματίες ταξιδιώτες. Ναι, και είναι μια ωραία πινελιά που προσθέτει στη συνολική εμπειρία του επισκέπτη. Χαίρομαι που το ακούω. Με κάνει να νιώθω πιο άνετα να μένω εδώ. Μάθημα 19. Παραδοσιακό φαγητό. Είμαι πραγματικά περίεργος για το παραδοσιακό φαγητό τους. Ναι, είναι πάντα ενδιαφέρον να δοκιμάζετε τοπικά πιάτα όταν ταξιδεύετε. Ωστόσο, είμαι λίγο νευρικός που δεν ξέρω τι να κάνω με μερικά από τα άγνωστα τρόφιμα. Αυτό είναι απολύτως κατανοητό. Μπορεί να είναι τρομακτικό να δοκιμάζετε νέα πράγματα. Ελπίζω να προσφέρουν μερικές εξηγήσεις για τα πιάτα πριν βουτήξουμε. Ναι, έχοντας μια μικρή καθοδήγηση μπορεί να κάνει την εμπειρία πολύ πιο ευχάριστη. Θα ήθελα πολύ να μάθω για τα υλικά και τις μεθόδους μαγειρέματος που χρησιμοποιούνται. Αυτό σίγουρα θα ενίσχυει την εκτίμησή μας για την κουζίνα. Ας ρωτήσουμε τους ντόπιους για συστάσεις για το τι να δοκιμάσουμε πρώτα. Μάθημα 20. Ενθαρρύνετε ο ένας τον άλλον. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ας συνεχίσουμε να επεφημούμε ο ένας τον άλλον και να παραμένουμε αφοσιωμένοι. Ναι, το να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον είναι τόσο σημαντικό για την επίτευξη των στόχων μας. Βοηθάει πραγματικά να έχεις κάποιον να σε ενθαρρύνει στην πορεία. Απολύτως. Διατηρεί το κίνητρο σε υψηλά επίπεδα και διευκολύνει την αντιμετώπιση των προκλήσεων. Επιπλέον, το να γιορτάζει ο ένας τις επιτυχίες του άλλου κάνει το ταξίδι ακόμα πιο ικανοποιητικό. Ναι. Κάθε μικρή νίκη αξίζει αναγνώριση. Νομίζω ότι μπορούμε και οι δύο να πετύχουμε σπουδαία πράγματα αν παραμείνουμε ενωμένοι. Οριστικά. Ας συνεχίσουμε να πιέζουμε ο ένας τον άλλον για να κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό που ακολουθεί. Μάθημα 21. Προέλευση της Καραϊβικής. Γνωρίζατε ότι οι περισσότεροι κάτοικοι της Καραϊβικής έχουν την καταγωγή τους σε χώρες που ανήκουν στους Βρετανούς. Ναι, είναι συναρπαστικό πως ο απικισμός έχει επηρεάσει τον πολιτισμό εκεί. Ακριβώς. Η ανάμειξη διαφορετικών υποβάθρων δημιουργεί μια μοναδική πολιτιστική ταπεισερή. Λατρεύω το πόσο ποικιλόμορφη είναι η Καραϊβική, με τόσες πολλές γλώσσες και παραδόσεις. Ναι, και κάνει το ταξίδι εκεί μια τόσο πλούσια εμπειρία. Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω την ιστορία και να δω πώς διαμόρφωσε τα νησιά σήμερα. Υπάρχουν τόσα πολλά να μάθουμε για τον αντίκτυπο της μετανάστευσης και του πολιτισμού. Απολύτως. Θα ήταν ενδιαφέρον να συναντήσετε ντόπιους και να ακούσετε τις ιστορίες τους. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να βυθιστούμε σε αυτόν τον ζωντανό πολιτισμό. Μάθημα 22. Βασικά στοιχεία για το κάμπιν. Οριστικά. Ας μην ξεχάσουμε να αγοράσουμε και ένα χαλάκι κάμπινγκ καλής ποιότητας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ένα άνετο χαλάκι κάνει τεράστια διαφορά στο κάμπινγκ. Ναι, ειδικά όταν θέλετε έναν καλό βραδινό ύπνο κάτω από τα αστέρια. Ακριβώς. Το παν είναι να κάνετε την εμπειρία ευχάριστη και ξεκούραστη. Θα ψάξω για ένα που παρέχει επίσης καλή μόνωση. Αυτό είναι σημαντικό. Μας βοηθά να κρατάμε ζεστούς κατά τη διάρκεια της νύχτας. Είμαι ενθουσιασμένος για το κάμπινγκ μας. Θα είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια. Και εγώ. Ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε πριν βγούμε έξω. Σύμφωνος. Η προετοιμασία είναι το κλειδί για ένα επιτυχημένο ταξίδι.
Μάθημα 23. Στιγμές με ανέμους. Όλα κινούνταν λόγω του ανέμου. Ήταν πολύ ωραίο θέαμα. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Ήταν δυνατό αεράκι. Ναι, ήταν αρκετά δυνατό για να κάνει τα πάντα να ταλαντεύονται απαλά. Λατρεύω το πως ο άνεμος μπορεί να φέρει τέτοια ζωή στο περιβάλλον. Τότε συνέβη το πιο αστείο πράγμα. Έχασα το καπέλο μου. Όχι. Πέταξε μακριά στον άνεμο. Ναι, απογειώθηκε σαν πουλί. Έπρεπε να το διώξω. Αυτή πρέπει να ήταν η περιπέτεια. Ήταν. Τελικά το πρόλαβα, αλλά όχι χωρίς λίγα γέλια. Μάθημα 24. Συμβουλές διακόσμησης. Αναζητάτε οικονομικούς τρόπους για να διακοσμήσετε το χώρο σας. Ναι, είμαι. Έχετε κάποιες συμβουλές για το πώς να μεταμορφώσετε έναν χώρο χωρίς να ξοδέψετε πολλά? Απολύτως. Ένας απλός τρόπος είναι να χρησιμοποιήσετε μπογιά για να ανανεώσετε τους τοίχους. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ένα νέο χρώμα μπορεί πραγματικά να αλλάξει την ατμόσφαιρα. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε μερικά φυτά. Δίνουν ζωή και χρώμα σε ένα δωμάτιο. Ναι. Τα φυτά δεν είναι μόνο όμορφα αλλά βελτιώνουν και την ποιότητα του αέρα. Μία άλλη επιλογή είναι να αναδιατάξετε τα έπιπλα. Μερικές φορές, μία νέα διάταξη μπορεί να κάνει θαύματα. Δεν το σκέφτηκα ποτέ αυτό. Είναι σαν να δίνεις στο δωμάτιο μια εντελώς νέα εμφάνιση. Ακριβώς. Οι μικρές αλλαγές μπορούν να δημιουργήσουν μεγάλο αντίκτυπο. Μάθημα 25. Παροχές ξενοδοχείου. Υπάρχουν παροχές που περιλαμβάνονται στη διαμονή μας στο ξενοδοχείο. Ναι, έχουν γυμναστήριο, πισίνα και δωρεάν πρωινό για όλους τους επισκέπτες. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Το γυμναστήριο είναι τέλειο για να συμβαδίζω με τη ρουτίνα της φυσικής μου κατάστασης. Απολύτως. Και το να έχετε μια πισίνα για να χαλαρώσετε είναι ένα ωραίο μπόνους. Λατρεύω τα ξενοδοχεία που προσφέρουν δωρεάν πρωινό. Εξοικονομεί χρόνο το πρωί. Ναι. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα σας με ένα καλό γεύμα. Χαίρομαι που επιλέξαμε αυτό το μέρος. Φαίνεται να έχει όλα όσα χρειαζόμαστε. Οριστικά. Κάνει τη διαμονή μας πολύ πιο ευχάριστη και άνετη. Ανυπομονούμε να ελέγξουμε όλες τις εγκαταστάσεις όταν φτάσουμε. Μάθημα 26. Ταξιδιωτικά σχέδια. Σκοπεύω να πάω για 2 εβδομάδες, ώστε να μπορώ να περάσω μερικές μέρες σε κάθε χώρα. Ακούγεται σαν ένα καταπληκτικό ταξίδι. Ποιες χώρες επισκέπτεστε? Σκέφτομαι να εξερευνήσω την Ισπανία, την Ιταλία και την Ελλάδα. Ουάου, όλοι αυτοί είναι όμορφοι προορισμοί με πλούσια ιστορία. Ναι, θέλω να βυθιστώ στην κουλτούρα και να δοκιμάσω τοπικές κουζίνες. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Το φαγητό είναι τόσο σημαντικό μέρος του ταξιδιού. Σκοπεύω επίσης να επισκεφτώ μερικά διάσημα ορόσημα και κρυμμένους πολύτιμους λίθους. Τέλειος. Η εξισορρόπηση δημοφιλών σημείων με λιγότερο γνωστά μέρη προσφέρει μια εξαιρετική εμπειρία. Ανυπομονώ να ξεκινήσω αυτή την περιπέτεια και να δημιουργήσω μόνιμες αναμνήσεις. Μάθημα 27. Επιλογές χρώματος φακού. Για το πρόσωπό μου, έχετε σκεφτεί το χρώμα των φακών? Ναι, έχω. Νομίζω ότι μια πιο ανοιχτή απόχρωση θα συμπλήρωνε πραγματικά τα χαρακτηριστικά σας. Καλό ακούγεται. Θέλω κάτι που να ενισχύει την εμφάνισή μου χωρίς να είναι πολύ τολμηρό.
Ακριβώς. Ένα λεπτό χρώμα μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά ενώ εξακολουθεί να δείχνει φυσικό. Θέλω επίσης να βεβαιωθώ ότι οι φακοί παρέχουν καλή προστασία από την υπεριώδη ακτινοβολία. Αυτό είναι έξυπνο. Η προστασία των ματιών σας είναι εξίσου σημαντική με την καλή εμφάνιση. Εκτιμώ τη συμβολή σας. Με βοηθά να νιώθω πιο σίγουρος για την επιλογή μου. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Ας φροντίσουμε να βρείτε το τέλειο ζευγάρι. Ανυπομονώ να δω πώς φαίνονται μόλις τα έχω. Μάθημα 28. Αναζήτηση καθοδήγησης. Τότε αυτό είναι φοβερό. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω κάποια καθοδήγηση από κάποιον που γνωρίζει το δρόμο του γύρω από μια νέα πόλη. Απολύτως. Η πλοήγηση σε ένα νέο μέρος μπορεί να είναι δύσκολη χωρίς τη γνώση ενός ντόπιου. Ναι, θέλω να αξιοποιήσω στο έπακρο την επίσκεψή μου χωρίς να χάσω βασικά σημεία. Μπορώ να μοιραστώ μερικές συμβουλές και αξιοθέατα που πρέπει να δείτε που πιστεύω ότι θα λατρέψετε. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Είμαι πρόθυμος να μάθω για τους κρυμμένους πολύτιμους λίθους. Υπάρχουν μερικά υπέροχα εστιατόρια και πάρκα που δεν περιλαμβάνονται στους οδηγούς. Τέλειος. Θα ήθελα πολύ να ζήσω τον πολιτισμό πέρα από τις συνηθισμένες τουριστικές περιοχές. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για εξερεύνηση μαζί. Θα έχει πλάκα. Ανυπομονώ. Ευχαριστώ για τη βοήθεια. Μάθημα 29. Καθυστερημένη πτήση. Γεια. Περιμένεις και εσύ καθυστερημένη πτήση? Ναι, είναι τόσο απογοητευτικό. Έχετε ακούσει κάποια ενημέρωση? Όχι ακόμη. Ελέγχω τον πίνακα κάθε λίγα λεπτά, αλλά δεν υπάρχουν νέα. Το ίδιο και εδώ. Είναι δύσκολο να είσαι υπομονετικός όταν είσαι έτοιμος να φύγεις. Ξέρω. Συνήθως μου αρέσει να φτάνω νωρίς για να αποφύγω αυτές τις καταστάσεις. Και εγώ. Αισθάνομαι σαν χάσιμο χρόνο να κάθεσαι. Απολύτως. Ελπίζω να ανακοινώσουν κάτι σύντομα για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Σταυρωμένα δάχτυλα. Τουλάχιστον μπορούμε να κάνουμε παρέα ο ένας τον άλλο όσο περιμένουμε. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι πολύ καλύτερο από το να κάθεσαι μόνος. Μάθημα 30. Συμβουλές εκκίνησης. Έχετε κάποιες συμβουλές για μένα καθώς ξεκινάω το νέο μου έργο? Λοιπόν, φροντίστε να ξεκινήσετε με ένα σαφές σχέδιο, ώστε να ξέρετε σε τι να εστιάσετε. Αυτό ακούγεται σαν μια σταθερή στρατηγική. Συχνά κατακλείζομαι χωρίς σαφή κατεύθυνση. Ναι, η κατοχή ενός οδικού χάρτη μπορεί να σας βοηθήσει να παραμείνετε οργανωμένοι και παρακινημένοι. Σίγουρα θα περιγράψω τους στόχους μου πριν βουτήξω. Και μην ξεχνάτε να χωρίζετε τις εργασίες σε μικρότερα βήματα. Τα κάνει πιο διαχειρίσιμα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι μικρές νίκες μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στη διατήρηση της ορμής. Ακριβώς. Γιορτάστε αυτά τα επιτεύγματα στην πορεία. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Νιώθω πιο έτοιμος να αντιμετωπίσω αυτό το έργο τώρα. Μάθημα 31. Προτιμήσεις δωματίου. Μεγάλος. Τι τύπο δωματίου ψάχνετε? Προτιμώ ένα μονόκλινο δωμάτιο με θέα στην πόλη. Προσθέτει μια ιδιαίτερη πινελιά στη διαμονή μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μια θέα μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη συνολική εμπειρία. Ναι, το να ξυπνάς σε έναν όμορφο ορίζοντα είναι ένας τόσο ωραίος τρόπος για να ξεκινήσεις τη μέρα. Συμφωνώ. Επιπλέον,
Είναι ωραίο να έχετε ένα μέρος για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε το τοπίο. Ακριβώς. Έχετε κάποια προτίμηση και για το δωμάτιό σας? Θα μου άρεσε ένα δωμάτιο με μπαλκόνι αν είναι δυνατόν. Θα ήταν τέλειο για να απολαύσετε τον καθαρό αέρα. Ας φροντίσουμε να ζητήσουμε αυτές τις δυνατότητες κατά την κράτηση. Μάθημα 32. Σχετισμός με χαρακτήρες. Ξέρω ανθρώπους που τους θυμίζουν κάπως τους χαρακτήρες αυτών των έργων. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι απίστευτο πως οι συγγενείς χαρακτήρες μπορούν να αντιχούν μαζί μας. Ναι, κάνει τις ιστορίες να αισθάνονται πιο προσωπικές και ελκυστικές. Συμφωνώ. Όταν οι χαρακτήρες αντικατοπτρίζουν χαρακτηριστικά της πραγματικής ζωής, προσθέτει βάθος στην αφήγηση. Ακριβώς. Με κάνει να σκέφτομαι πως όλοι έχουμε τις δικές μας ιστορίες να πούμε. Ναι. Κάθε άτομο που συναντάμε έχει μοναδικές εμπειρίες που το διαμορφώνουν. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις αυτές τις αντανακλάσεις στην τέχνη και τον πολιτισμό. Απολύτως. Εμπλουτίζει την κατανόησή μας για την ανθρώπινη φύση. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα έργα που αναδεικνύουν τέτοιους χαρακτήρες. Μάθημα 33. Ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Αν κάποιος παλεύει με την ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής, τι θα προτείνατε? Θα πρότεινα να κάνετε μικρά βήματα και να θέσετε ξεκάθαρα όρια. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είναι σημαντικό να δίνετε προτεραιότητα στον προσωπικό χρόνο. Ναι, και ακόμη και απλές ενέργειες όπως ο προγραμματισμός διαλυμάτων μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Συμφωνώ. Έχει να κάνει με το να βρείτε αυτό που λειτουργεί καλύτερα για εσάς. Ακριβώς. Η συνέπεια είναι το κλειδί για τη δημιουργία μιας υγιούς ρουτίνας. Θα το έχω υπόψη μου. Μικρές αλλαγές μπορούν να οδηγήσουν σε μεγάλες βελτιώσεις. Ναι. Και μη διστάσετε να ζητήσετε υποστήριξη όταν χρειάζεται. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Νιώθω πιο ικανός να αντιμετωπίσω αυτή την πρόκληση. Μάθημα 34. Έξοδος έκτακτης ανάγκης. Εντάξει, θα πάω προς την πλησιέστερη έξοδο κινδύνου τώρα. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε τις διαδρομές εξόδου σας. Ναι, η ασφάλεια πρέπει να είναι πάντα προτεραιότητα σε κάθε περίπτωση. Οριστικά. Η παραμονή ήρεμη και συγκεντρωμένη είναι απαραίτητη σε περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης. Χαίρομαι που είμαστε προετοιμασμένοι και ξέρουμε που να πάμε. Απολύτως. Μου δίνει ηρεμία, γνωρίζοντας ότι έχουμε ένα σχέδιο. Ας προσέχουμε επίσης για τυχόν ανακοινώσεις. Ναι, η ενημέρωση μας βοηθά να πάρουμε τις καλύτερες αποφάσεις. Εκτιμώ ότι είστε προνοητικοί γι' αυτό. Μάθημα 35. Ιστορία των καταρρακτών του Νιαγάρα. Όταν οι πρώτοι Ευρωπαίοι ήρθαν στο Νιαγάρα, οι καταράκτες ήταν περικυκλωμένοι από δάσος. Αυτό ακούγεται όμορφο. Μπορώ να φανταστώ πόσο εντυπωσιακό πρέπει να ήταν. Ναι, ο θόρυβος των πτώσεων ακουγόταν χιλιόμετρα μακριά. Αυτό είναι απίστευτο. Πρέπει να ήταν ένα θέαμα που τους προκαλεί δέος. Απολύτως. Η δύναμη της φύσης είναι πραγματικά σαγηνευτική. Μου αρέσει το πώς η ιστορία και η φύση μπλέκονται σε τέτοια μέρη. Ναι, και είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως έχει αλλάξει το τοπίο με την πάροδο του χρόνου. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για τις ιστορίες των ανθρώπων που ζούσαν εκεί. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη στους καταράκτες του Νιαγάρα και ας εξερευνήσουμε την πλούσια ιστορία του.